τώρα, τι γίνεται τώρα? Τώρα χαμηλώστε τα φώτα και διπλοκλειδώστε τη πόρτα. Θέλω λίγο μόνος να μείνω και τον εαυτό μου να κρίνω. Ίσως που σ' αγάπησα ήταν λάθος. Άφεσαι ζητούσες μονάχα το πάθος. Αυτά τα μάτια σου πως με ζαλίζουν, πίσω με γυρνάνε και με χμαλωτίζουν. Σαν υπνοτισμένος σε θέλω με πάθος. Πάλι ξαναπέφτω στο ίδιο το λάθος. Και